Λοιπόν, θα ξεκινήσω με μια ιστορική αναδρομή, κύριε Υπουργέ και κύριε Πρόεδρε. Το μακρύ Μάιο του 1886, στο Σικάγο των Ηνωμένων Πολιτειών, τότε η εργοδοσία μαζί με το κράτος της δολοφόνησε τους πρωτοπόρους εργάτες του νεοσύστατου εργατικού κινήματος. Γιατί πάλευαν αυτοί? Πάλευαν για 8 ώρες δουλειά, 8 ώρες ξεκούραση και 8 ώρες ελεύθερο χρόνο. Την ημέρα. Αυτό είναι το 8ωρο. Και όχι το δικό σας, το μαϊμού, διευθέτηση του χρόνου σε αιτήσια, σε εξάμηνη και σε μηνιαία βάση, που καταστρατηγεί αυτό πραγματικά το στόχο. Και πότε ανατράπηκε αυτό το 8ωρο, η κατάκτηση που υπήρξε τότε με τους αγώνες και το αίμα της εργατικής τάξης, μετά από 110 χρόνια. Μετά την ανατροπή του σοσιαλισμού, κύριε Υπουργέ. Όπως τότε ξεκίνησε να ξυλώνεται το πουλόβερ των εργατικών κατακτήσεων και δικαιωμάτων σε παγκόσμιο επίπεδο, σε όλο το σύγχρονο αναπτυγμένο κόσμο τον οποίο εσείς θαυμάζετε. Ένα. Δεύτερον, τα συσίδια, κύριε Υπουργέ, μάλλον μπερδευτήκατε. Είναι η πραγματικότητα που βιώνει ο λαός μας και οι λαοί σε παγκόσμιο επίπεδο εξαιτίας των δικών σας πολιτικών και των κυβερνήσεών σας. Εξαιτίας του συστήματος στο οποίο ζούμε. Τα συσίτια είναι ίδιον του καπιταλιστικού συστήματος, κύριε Υπουργέ, του αναπτυγμένου κόσμου τον οποίον εσείς θαυμάζετε. Και επί της ουσίας, ας σταματήσετε αυτό το πινκ-πονκ ανάμεσα σε εσάς και στο ΣΥΡΙΖΑ για το ποιος πήρε τα πιο αντεργατικά μέτρα. Και οι δύο τα πήρατε. Και οι δύο τα διατηρείτε αυτά τα αντεργατικά μέτρα. Μην έχετε ως πρόσχημα το πήρε ο ΣΥΡΙΖΑ και εσείς γιατί δεν το καταργείτε? Για παράδειγμα τις ομαδικές απολύσεις, άμα θέλετε. Και φτάνετε στο σημείο, όπως κάνανε οι καλογέροι στο Μεσαίωνα, να βαφτίζετε το κρέας ψάρι, λέγοντας τι? Ότι η μείωση των ασφαλιστικών εισφορών, δηλαδή η μείωση του μέσου μισθού του εργαζόμενου, είναι αύξηση των μισθών των εργαζομένων. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν, θα ξεχάσουμε και τα απλά μαθηματικά που ξέραμε. Και θα τελειώσω, κύριε Πρόεδρε, με το εξής. Πού θα βρείτε τα λεφτά? Το ρωτάτε συνέχεια. Να σας ρωτήσω εγώ, κύριε Υπουργέ, κάτι. Θυμάστε μια ταινία πολύ επιτυχημένη κινούμενων σχεδίων, Βρέχει και φταίδες? Δεν βρέχει λεφτά από τον ουρανό, κύριε Υπουργέ. Όμως εσείς και η κυβέρνησή σας, αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο, δεκάδες τρισεκατομμύρια ευρώ και δολάρια δίνονται στους επιχειρηματικούς ομίλους. Πού τα βρίσκετε, η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι κυβερνήσεις υπόλοιπες? Από τους λαούς όλου του κόσμου, τους οποίους θα τους τσακίσετε στη φορολογία. Από εκεί τα βρίσκετε. Για να τα δώσετε στους επιχειρηματικούς ομίλους. Και δεν δίνετε μόνο αυτές τις χρηματοδοτήσεις. Τι άλλο δίνετε? Αυτή την εργασιακή ζούγκλα, την οποία διαμορφώσατε όλοι μαζί από κοινού και δεν έχει κάποιον πατρόνα. Δεύτερον, τρίτον, τι άλλο δίνετε? Τζάμπα εργαζόμενους ακόμη στους επιχειρηματικούς ομίλους. Νέα χωροταξικά σχέδια κομμένα και ραμμένα στα συμφέροντά τους. Ιδιωτικοποιήσεις και μια σειρά άλλα πράγματα. Έτσι επιβεβαιώνεται ο παρασιτικός ρόλος των καπιταλιστικών επιχειρήσεων, των μονοπωλίων, και η ακόρεστη δίψα που έχουν για το κέρδος, που τους οδηγεί πολλές φορές και σε πολέμους ακόμη να κάνουν σε βάρος των λαών. Κύριε Πρόεδρε, θα μπορέσουμε να συμφωνήσουμε στο εξής και τελειώνω με αυτό. Ποιοι παράγουν τον πλούτο? Οι εργαζόμενοι παράγουν τον πλούτο. Στο δικό σας Θεό που πιστεύετε, στο δικό σας σύστημα αυτό που θαυμάζετε, τον πλούτο που παράγουν οι εργαζόμενοι τον ιδιοποιούνται μια χούφτα κεφαλαιοκράτες. Σε αυτό που θέλει το ΚΚΕ είναι ότι ο πλούτος αυτός πρέπει να γυρίσει στους ίδιους εργαζόμενους για να ικανοποιεί τις ανάγκες του. Και το πρόβλημα είναι η ιδιοκτησία των μέσων παραγωγής. Όταν τα μέσα παραγωγής γίνουν κοινωνική ιδιοκτησία, τότε θα μπορέσει πραγματικά ο εργαζόμενος να απολαμβάνει τον πλούτο τον οποίο παράγει για να καλύπτει τις σύγχρονες ανάγκες του. Άρα αντίπαλος των εργαζόμενων η δράση των μονοπωλίων, από αυτή πρέπει να απαλλαγεί και σε αυτόν την πάλη, και σε αυτή την πάλη οι στόχοι αιτήματα αποτελούν μέτρους απόκρουσης της αέναης αντεργατικής πολιτικής όλων των κυβερνήσεων, αλλά και μέσω προσωρινής βελτίωσης της θέσης του. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, και για την ανοχή.